Έρος αντέρος, αλήθεια και ψέματα. Στην περσινή μας συνάντηση είχαμε την ευκαιρία να γνωρίσουμε τους θεούς του έρωτα και του αντέρωτα σε ένα ταξίδι μέσα στο χρόνο και τους μύθους. Φέτος, σε μια καινούργια συνάντηση, θα εξετάσουμε μια διαφορετική πτυχή του θέματος και θα μιλήσουμε για τα ψέματα και τις αλήθειες μέσα στις σχέσεις μας. Σχέσεις ερωτικές, φιλικές, οικογενειακές, ακόμα και, γιατί όχι, εχθρικές. Πέρα από το δίπολο καλού-κακού, συχνά βλέπουμε τους δύο όρους της αλήθειας και του ψέματος να μπερδεύονται μεταξύ τους σε ένα παιχνίδι που κάνει τις δύο έννοιες να συγχέονται. Το ψέμα το χτίζει κανείς, όπως και την αλήθεια, μας λέει ο Οδυσσέας Ελίτης. Για να σου πει όμως κάποιος την αλήθεια, δεν είναι τόσο εύκολο. Ο άνθρωπος είναι λιγότερο ο εαυτός του όταν μιλάει όσο ο εαυτός του. Δώσ' του μία μάσκα και θα σου πει την αλήθεια, αναφέρει ο Όσκαρ Wilde. Ίσως επειδή μερικές φορές η αλήθεια πονάει, όπως λέει απλοϊκά ο κόσμος. Καταφεύγουμε τότε στο λευκό, το αθώο ψέμα. Μπορεί όμως άραγε ένα ψέμα να είναι αθώο, να είναι λευκό? Ακόμα και να μην είναι, απαιτεί νοητική όξυνση και καλή μνήμη, μας ενημερώνει ο Κοϊντιλιανός. Δεν έχει όμως διάρκεια. Ο κλέφτης και ο ψεύτης τον πρώτο χρόνο χαίρονται, λέμε. Η τιμωρία του ψεύτη δεν αργεί να έρθει σύμφωνα με τον George Bernard Shaw και είναι όχι ότι δεν τον πιστεύουν, αλλά ότι αυτός δεν μπορεί να πιστέψει κανέναν. Δύσκολο το ψέμα λοιπόν, δύσκολη και η αλήθεια, αλλά είναι έννοιες που τις συναντάμε και τις διαπραγματευόμαστε συνεχώς μέσα στις σχέσεις μας. Δίχως να το γνωρίζουμε, από την προηγούμενη συνάντησή μας είχαμε βάλει τα πρώτα λιθαράκια γύρω από το θέμα του δίπολου αλήθεια-ψέματα. Και αυτό επειδή ασχοληθήκαμε με μύθους. Και τι παραπάνω είναι οι μύθοι από ψέματα που λένε την αλήθεια? Και ο μύθος κρύπτει νουν αληθείας, λέει ο Ζακίνθιος ποιητής Ανδρέας Κάλβος. Σας περιμένουμε λοιπόν την Παρασκευή 1 και το Σάββατο 2 Απριλίου στο Πολιτιστικό Κέντρο Ηρακλείου να συνεχίσουμε τη συζήτησή μας βάζοντας καινούργια ερωτήματα και προβληματισμούς μέσα από ομιλίες, βιωματικά σεμινάρια, χορό, ποίηση, θεατρικό παιχνίδι και μουσική.